σήμερα. Κυριακάτικη ανάβαση σήμερα. Θα πάμε στην κορυφή Άγιο Αντώνιο του Ολύμπου. Είμαστε πάνω από το ΚΙΟΑΧ. Ξεκινήσαμε από την Πολεσόνα. Ο καιρός είναι καλός. Το χιόνι είναι πολύ. Fuck. Μάλιστα. Κύριε Αρχηγέ, πόσες ώρες είναι η ανάβαση μέχρι πάνω? 2,5 ώρες. 2,5 ώρες θα κάνουμε να φτάσουμε. Είμαστε με τον Αρβατικό Σύλλογο Λάρισσας. Έλα ρε Παπάρα, άντε ρε! Ο αρχηγός για τη σημερινή ανάβαση. Πες μας δύο λόγια. Τι θα σου πω φίλε μου, όλα καλά. Θα περάσουμε ώρα στο βουνό. Αυτό. Έχουμε μαζί μας τον Δημήτρη Τζιόλα. Guest star σήμερα. Έχουμε ανεβεί γύρω στα... Έχουμε περπατήσει γύρω στα 10 λεπτά και έχει ήδη δρώσει, έχει λαχανιάσει. Όχι, είμαι μια χαρά. Γυαλίζεις ολόκληρο. Γυαλίζω γιατί έχω βάλει νητατική. Α, εντάξει. Ξεκινήσαμε από τα 1900 που το ΚΙΟΑΧ. Περπατάμε παράλληλα με το lift. Φτάσει 2.500 μέτρα περίπου. Εκεί πάνω θα πάμε, 2.500 κάτι. Η υψομετρική είναι γύρω στα 900 μέτρα. Θα μαζευτούμε όλοι εδώ να δούμε ποιοι θα ανέβουν, ποιοι είναι. Ο καιρός είναι καλός. Όλα καλά. Όλα τέλεια. Ετοιμαζόμαστε. Κατεβούμε κορυφή. Θα κάνουμε την προσπάθεια, λίγο ξεκούρασε. Δυνάμεις και φεύγουμε. Έτσι. Πόση ώρα είναι μέχρι πάνω? Σε γενικά καταστάσεις καμιά ώρα, μια μισή, αλλά θα δούμε αναλόγως. Ωραία. Χαίρετε. Τι να κάνω ρε? Θα μην φτάσεις εσύ. Θα τον χώσετε το κορίτσι μετά. Ο κύριος βλέπει κλείνει. Είναι από τα αριστερά λίγο. Πάμε ρίξω μια ματιά. Το καταφύγιο και τις ανάγκες στα 1350 μέτρα. Πάμε προς Άγιο Αντώνιο. Μια μικρή ομάδα του νεού συνεχίζουμε. 7 μέλη. Ο καιρός είναι πολύ ωραίος. Πάμε να κατακτήσουμε μια κορυφή 2.880 μέτρα. Πλησιάζουμε προς την κορυφή. Άγιο Αντώνιο. Έχει πάρα πολύ αέρα. Δεν ξέρω αν ακούγομαι. Η ανάβαση είναι δύσκολη εδώ. Όπως βλέπετε έχει πάγο. Κραμπόδινα απαραίτητα. Έχω κάτι παρόμοιο. Αυτό έχει καρφιά από κάτω, μικρά βέβαια. Τα κραμπών είναι τα καρφιά που μπαίνουν κάτω στο παπούτσι. Κρατάει σταθερό. Πατάνε μέσα στον πάγο και δεν γλιστράς. Όλοι πώς! Μάλλον θα γυρίσουμε πίσω. Έχει πάρα πολύ αέρα. Με τα βίας κρατιέμαι. Δεν ξέρω αν ακούγομαι, αλλά κοιτάξτε τι γίνεται. Δεν μπορώ να περπατήσω. Το χιόνι το παίρνει ο άνεμος και το πετάει στα μούτρα μου. Πονάω. Μέχρι εδώ. Ξεκινήσαμε την κατάβαση. Φτάσαμε μέχρι τα 2.700, καλύτερα που δεν ρισκάραμε για παραπάνω. Είχε πολύ αέρα, ήταν παγωμένο το χιόνι. Χρειαζόταν εξοπλισμός, χρειαζόταν κραμπών.
Καλύτερα που δεν ρισκάραμε. Ήρθαμε σαν ομάδα, θα φύγουμε σαν ομάδα. Αυτό είναι το σημαντικό. Καλά είναι τα βουνά, καλά είναι η περιπέτεια. Ένα ακόμη βίντεο ρηβασία στο κανάλι μου. Θέλω ότι όλοι κάντε subscribe. Είμαστε πίσω στην πίστα του σκι. Και επειδή δεν έχουμε εξοπλισμό σκι, εξοπλισμό snowboard, και δεν αξίζει να κατεβαίνεις μια πίστα έτσι, θα σας δείξω τον καλύτερο τρόπο που μπορείτε να κάνετε για να κατεβείτε την πίστα άμα δεν έχετε εξοπλισμό σκι. Είναι μόνο για έμπειρους, μην το δοκιμάσετε σπίτι. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μου.